Γεια σας, δεύτερο βίντεο σήμερα και σήμερα δεν ξέρω ακριβώς τι θα κάνουμε. Λέω να φτιάξουμε δεύτερο όροφο στο σπίτι. Αν θέλετε, εντάξει, θα φτιάξω. Σπάμε από πάνω. Βάζουμε το πισό στη θέση του, όχι ακριβώς στη θέση του. Και πώς φτιάχνουμε σκάλα. Παίρνουμε sticks και τα κάνουμε ένα ήττα. Και μας δίνει, μια φορά που το πατάμε, μας δίνει 3 σκάλες. Τις βάζουμε έτσι και ανεβαίνουμε πάνω. Το ξύλο είναι λίγο διαφορετικό. Στο δεύτερο όροφο μάλλον δεν ξέρω τι θα βάλω, αλλά το κάνω είναι όμορφο το σπίτι. Μεγαλώνει γερά, πάει θα έχουμε θόρυβο γιατί είναι πάλι στο καφενείο. Μερικές φορές έρχομαι πριν ανοίξουμε. Γυρικό. Ναι. Μας τελειώνουν τα ξύλα. Κάνω άλλα 2. Ναι, και μάλλον θα πάω για ύπνο. Και θα συνεχίσω το πρωί να πάρω ξύλα. Δεν έχουμε τίποτα. Έλα ρε. Κοιμηθούμε. Παίζει η Μπαρτσελόνα Ρεάλ όπως είπα. Οι περισσότερες λεπτομέρειες είναι 3-1. Νικάει η Ρεάλ. Και πάμε να μαζέψουμε ξύλα. Μετά χτίσω το δεύτερο όροφο, μπορεί να πάμε να εξερευνήσουμε σπηλιά. Ακούμε τον αγώνα. Το επόμενο μου βίντεο θα είναι σε 6 φύγη. Μπαίνουμε μέσα στο σπίτι μας, μαζέψε 6 μιλιμουλάξ. Λαγκάρι και βγήκα. Μας είναι 25. Όχι. Ότι έγινε λάθος. Θα μαζέψουμε λίγο ξύλο. Αργεί πολύ, αλλά τι να κάνω. Θα ήθελα κάποιος να μου πει πώς κατεβάζουμε το Σαν Αντρέας, αν μπορείτε γράψτε το κάτω στα σχόλια. Να κάνουμε και τις αποστολές, γιατί το είχα παλιά και διαγράφει. Συνεχίζουμε. Μπορείτε να βρείτε και το πρώτο μου βίντεο στο Σιδερής Greek Game. Ναι. Συνεχίζουμε. 10 ξύλα. Και πάμε να συνεχίσουμε τον δεύτερο όροφο. Όχι. Έλα. Πώς με νευριάζουν. Και μετά κάνει και 1 ώρα να ανεβείς. Μετά από 7 μέρες. Μετά από 8 μέρες. Ανεβήκαμε και ας συνεχίσουμε το δεύτερο όροφο. Ναι, είμαι ακριβέστατος. 26. Εν τω μεταξύ θα μας φτάσουν κιόλας. Θα κάνω λίγο περίεργο. Ναι, μας τελείωσαν. Θα το κάνω έτσι. Και σκεπή. Ούτε σκεπή δεν θα μας φτάσει. Δεν πειράζει.
Τι θα μπει? Μόνο καμιά ράχνη και... Όχι! Με κοροϊδεύεις. Άιντε. Αργούμε. Εντάξει, φεύγουμε. Πάμε να βρούμε σπηλιά. Δεν το πιστεύω. Αυτά θα στύψει, γιατί είναι εκεί πέρα δέσποτα. Θα πάρουμε λίγα ακόμα ξύλα. Θα σκουράζω. Για να φτιάξουμε μια ξύλινη αξίνα και από εκεί να συνεχίσουμε. Πέτρινη, μπορεί να βρούμε και κανένα iron, σίδηρο. Θα πάρω από εδώ. Ναι, πάμε. Μέσα στο σπίτι. Είναι και ωραίο. Και πώς παίρνουμε τα ξύλα και βάζουμε τη συνταγή της αξίνας και παίρνουμε μια ξύλινη αξίνα. Βάλα το πάρω μαζί, θα φτιάξω καινούργια, δεν το χάσω. Και πάμε να βρούμε σπηλιά. Δεν ξέρω που θα είναι και αν θα βρούμε. Συνεχίζω. Δεν ξέρω, αυτό είναι λίγο περίεργο. Βλαγκάρεις. Να πέσω. Οπα. Μπα, δεν είναι σπηλιά. Αυτή είναι σπηλιά. Όχι, δύο Έντερμαν. Δεν σε κοιτάω. Νομίζω πως δεν πρέπει να τα κοιτάτε για να μην σας σκοτώσουν. Τα Έντερμαν τηλεμεταφέρονται. Creeper. Και αυτό τώρα που έσκασε δίπλα μου ήταν το χειρότερο πράγμα του Minecraft, ένα Creeper. Συνεχίζουμε. Θα πάρουμε το coal για να φτιάξουμε πυρσούς, να μπούμε πιο μέσα στη σκυλιά. Πυρσούς δεν σας έχω δείξει πώς φτιάχνουμε, θα σας δείξω σήμερα. Δεν θυμάμαι. Περίπου 12-13 coal, νομίζω πως είναι μια 64, όχι. Όχι. Ναι, σκάβουμε. Πώς έχω 7, στο 14 θα σταματήσω. Όπως βλέπετε δεξιά είναι σίδηρος αυτό. Είναι πολύ καλύτερο από το ξύλο. Πάρα πολύ. Και άλλο ένα. Και τα παίρνουμε. Το πυρσό το φτιάχνουμε. Βάζουμε κάτω τα stick και από πάνω το κόλλο. Και το άλλο δεν γίνεται να το πάρουμε με την αξίνα, πρέπει να φτιάξουμε μια πέτρινη. Η πέτρινη φτιάχνεται. Βάζουμε την ίδια συνταγή όπως τη ξύλινη, αλλά πάνω βάζουμε πέτρα. Και πάμε να πάρουμε το σίδηρο. Ένα, πολύ έχει εδώ. Το σίδηρο το ψήνουμε